παροδικό αγκιακό εγκεφαλικό είναι μια μείωση της ροής του αίματος στον εγκέφαλο, η οποία διαρκεί τόσο χρόνο, ούτως ώστε η βλάβη να μην είναι μόνιμη. Ο άρρωστος αισθάνεται ένα σύμπτωμα νευρολογικό που μπορεί να μουδιάζει, να μην αισθάνεται καλά το χέρι του ή το πόδι του ή κάποιο σημείο του προσώπου του, να μην έχει δύναμη σε κάποιο χέρι ή κάποιο πόδι, να μην μπορεί να μιλήσει καλά ή να έχει αστάθεια. Αυτό συνήθως διαρκεί λίγο χρόνο, μερικές ώρες και μετά φεύγει. Απ' την άλλη την πλευρά μπορεί να συμβαίνει αυτό και το εγκεφαλικό να είναι μόνιμο. Επομένως, ο μόνος τρόπος για να χαρακτηρίσουμε αν ένα παροδικό εγκεφαλικό είναι όντως παροδικό είναι να κάνουμε μια μαγνητική τομογραφία, και αν δεν δούμε βλάβη στον εγκέφαλο, τότε μιλούμε για ένα παροδικό αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Ποια είναι η διαφορά ενός παροδικού αγκιακού εγκεφαλικού επεισοδίου από ένα ελαφρύ εγκεφαλικό επεισόδιο? Το ελαφρύ εγκεφαλικό επεισόδιο έχει μια μόνιμη καταστροφή νευρώνων. Σε αντίθεση, το παροδικό αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο δεν έχει μόνιμη βλάβη. Ο νευρώνας στρεσαρίστηκε, υπέφερε για μερικές ώρες από μειωμένο οξυγόνο, από μειωμένο αίμα δηλαδή, αλλά τελικά επέζησε. Το παροδικό εγκεφαλικό είναι επικίνδυνο? Στις περισσότερες των περιπτώσεων, μετά από κάποιο παροδικό ή κάποια παροδικά αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια, έρχεται το μόνιμο. Επομένως, είναι μεγάλη τύχη για κάποιον να βιώσει ένα παροδικό αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο, να κινητοποιηθεί, να απευθυνθεί στο γιατρό του, να διαπιστωθούν τα αίτια ή οι προδιαθεσικοί παράγοντες που οδηγούν εκεί και να τους αντιμετωπίσει, ώστε να αποφύγει το μόνιμο αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο.